Συνεχίζουμε. Θα ήθελα να δώσω τα μεγαλύτερα συγχαρητήρια στο γιο μου, γιατί μια φορά του έδειξα πώς γίνονται τα ζαρζαβάθια στην Ελλάδα, τα εθήματα της Ελλάδος, και τα κάνει πιο καλά από μένα. Έχω μείνει τόσο ευχαριστημένος που συνεχίζουμε τα εθήματα τα ελληνικά, να τα φέρουμε στην Αμερική και να έχουν τα οργανικά πράγματα για την οικογένειά του, ντομάτες, αγκούρια, καρπούζια, πεπόνια, μελιτζάνες. Μεγάλα συγχαρητήρια. Εδώ βλέπω τα κρεμαστά καρπούζια που δεν τα έχω δει εγώ στη ζωή μου, κρεμαστά αγκούρια, και τα είχα δει που ήταν μικρά και δεν πίστευα, και τώρα λέω ότι έχει μεγάλη επιτυχία ο Φώτης και είμαι τόσο ικανοποιημένος και ευχαριστημένος που ο γιος μου συνεχίζει τα εθήματα τα ελληνικά που τα έφερα εγώ εδώ και 40 χρόνια, 45. Ευχαριστώ πολύ. Όποιος θέλει να δοκιμάσει στα παιδιά του, εγώ είμαι τόσο ευχαριστημένος στα παιδιά μου και στην υπόλοιπη οικογένεια και τους καλούς μου φίλους. Γεια σας.